Τον Έντι Ράμα χτες. Λεωνάρδος Μπελέρης είναι μαζί μας σήμερα. Καλημέρα. Καλημέρα. Κύριε Μπελέρη, ο αδερφός του Φρέντι Μπελέρη, ένα χρόνο πλέον στην φυλακή ο αδερφός σας. Να ξεκινήσουμε από αυτό και να μας πείτε πώς είναι σήμερα, πότε του μίλησε τελευταία φορά και τι σας λέει. Κοιτάξτε να δείτε, το γαϊτανάκι συνεχίζεται από αλβανικής μεριάς. Αυτή τη στιγμή ο Φρέντις κρατείται στις φυλακές στο Φιέρι. Είχαμε πει και στο παρελθόν ότι μιλάμε για παράνομη κράτηση, μιλάμε για αναστημένο δικαστήριο. Το ίδιο συμβαίνει και τώρα. Από δικαστικής μεριάς έχει γίνει η αίτηση από τους δικηγόρους μας για να γίνει το εφετείο. Δυστυχώς βλέπουμε ότι σε αυτό το εφετείο προεδρεύει μία δικαστικός η οποία είχε πάρει δύο αρνητικές αποφάσεις στο παρελθόν. Αυτό είναι παράνομο και από τον ίδιο την νομοθεσία της Αλβανίας, η οποία ενώ θα έπρεπε στη μία έφεση που είχε κάνει ο Φρέντις όσον αφορά τα μέτρα προφυλάκησης και άλλη μία για την ορκομοσία, η κυρία αυτή παρανόμως του είχε αρνηθεί και στις δύο περιπτώσεις. Και ήθελα να πω, σε αυτό το δικαστήριο, ενώ ήταν έφεση και θα πρέπει να ήταν από τριμελές και πάνω, η κυρία αυτή το είχε δικάσει μόνη της. Θα είχε εκδικάσει τις δύο αυτές αποφάσεις. Ο Φρέντις κρατείται φυλακισμένος, είναι στις φυλακές, παρακολουθεί το τι γίνεται στην Ελλάδα, έχει άποψη. Για τη συγκεκριμένη επίσκεψη, ξέραμε ότι ο αδερφός σας, ξέρουμε, είπε ότι δεν είναι τυχαία και η ημερομηνία που έγινε. Είδαμε μία πρόκληση από την αλβανική μεριά και από τον ίδιο τον Αλβανό Πρωθυπουργό, τον κύριο Ράμα. Δυστυχώς η ημερομηνία που επέλεξε, είναι σαφέστατα αυτά που λέω, γιατί θα μπορούσε να το κάνει μετά τις εκλογές, δεν θα μπορούσε να το κάνει τώρα. Εγώ βλέπω έναν εκνευρισμό στον κύριο Ράμα και αν κρίνουμε και από την χτεσινή του την ομιλία, είδαμε μια ομιλία που δεν είχε ούτε αρχή ούτε μέσο ούτε τέλος. Είδαμε έναν άνθρωπο εκνευρισμένο. Ένα στάδιο το οποίο όμως ήταν γεμάτο. Είχε 5.000 κόσμο, λένε πλέον. Νομίζω ότι είχε περίπου στους 4.000 κόσμο. Εγώ θα έλεγα το 50% από αυτούς τους επιστρατεύσαν και τους φέραν από την Αλβανία. Συγγνώμη, 2.000 κόσμος. Και πώς το πήραμε χαμπάρι αυτό, δεν είδαμε λεωφορεία και τέτοιες. Υπάρχουν, όχι, και λεωφορεία υπήρχαν. Ναι. Και με τα δικά τους αυτοκίνητα. Ναι, ναι, και με τα δικά τους αυτοκίνητα. Είχαν επιστρατεύσει όλους τους δημάρχους, όλους τους νομάρχες μαζί με τους συμβούλους τους. Είχαν επιστρατεύσει, είχε έρθει όλο το Υπουργικό Συμβούλιο του κύριου Ράμα. Αυτό φαίνεται από τον έλεγχο στα τελωνία που πόσους κόσμους μπήκε και πάρα πολλά αγιοταχή. Άρα λέτε εσείς 4.000 κόσμος, περίπου χοντρικά τέλος πάντων τώρα οι 2.000 ήρθαν από την Αλβανία. Είπε όμως ο κύριος Ράμα, εκεί τον είδαμε και πριν, ότι με την ελληνική εθνική μειονότητα όλα καλά. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, ούτε τους δημιουργούμε κανένα πρόβλημα, ούτε μας δημιουργούν ούτε τίποτα. Το λέω τώρα με δικά μου λόγια, έτσι. Ναι, ο κύριος Ράμα μέσα σε αυτά που είπε, είπε και μερικές ανακρίβειες. Είπε ότι η Αλβανία είναι κράτος δικαίου. Αν αναλογιστούμε ότι ο Φρέντις κρατείται προφυλακισμένος για 12 μήνες με ένα ψευδομάρτυρα, κρατείται προφυλακισμένος με ένα πλαστό ποινικό μητρό, αν αναλογιστούμε και αν βγάλουμε τα συμπεράσματα ότι η Χιμάρα δεν αναγνωρίζεται από την αλβανική μεριά ως εθνική μειονότητα, αν δούμε ότι στη Χιμάρα δεν λειτουργεί ελληνικό σχολείο, παρά λειτουργεί το σχολείο Όμηρος λειτουργεί με άδεια φροντιστηρίου. Όλα αυτά που είπε ο κύριος Ράμα είναι ακρίβειες. Mm-hmm. Να ρωτήσω κάτι που το έχω απορία. Οι εκλογές στην Αλβανία είναι εθνικές εκλογές, έτσι. Ναι. Πότε είναι? Δεν έχουν οριστεί ακόμη, αλλά είναι τον 25. Επόμενο χρόνο, δηλαδή το 25. Που μιλάμε για Μάιο-Ιούνιο, σε ένα χρόνο. Ένα χρόνο πίσω. Ήθιστε να κάνει τέτοια, να ξεκινήσει προεκλογική εκστρατεία ένα χρόνο πριν? Είναι κάτι που το έχετε ξαναδεί? Δεν νομίζω να έχει γίνει κάτι τέτοιο. Εγώ πιστεύω ότι ο σκοπός αυτός του κύριου Ράμα και όλο αυτό το πανηγύρι που έγινε χθες στην Ελλάδα είχε μόνο σκοπό να συσπυρώσει τους Αλβανούς. Η κυβέρνηση του κύριου Ράμα αντιμετωπίζει πολλά σοβαρά προβλήματα στο ιστορικό της Αλβανίας και η δύναμη και η πληγμή αυτή ήθελε να φοβήσει και τους Έλληνες μειονοτικούς που ζουν πάνω στα μέρη τα δικά μας. Mm. Πάμε λίγο τώρα στον αδερφό σου, ο οποίος είναι και υποψήφιος ευρωβουλευτής. Καταρχάς, ακούστε πριν από λίγο τον κύριο Καλαματιανό, το έχουν πει και άλλοι της αντιπολίτευσης, δηλαδή, ότι δεν έπρεπε να υποψήφιος με κάποιο κόμμα, γιατί έχει ευρύτερα χαρακτηριστικά, που χάνονται έτσι, εθνικά η περίπτωσή του. Και είδαμε και για παράδειγμα και τον Στέφανο Κασελάκη, όταν πήγε στην Αλβανία και επισκέπτηκε χωριά της ελληνικής εθνικής μειονότητας την περασμένη εβδομάδα. Απέφυγε, νομίζω, να αναφερθεί στον αδερφό σας και καταλαβαίνω ότι επέφυγε επειδή είναι και υποψήφιος με άλλο κόμμα. Κοιτάξτε να δείτε. Η υποψηφιότητα του Φρέντι του Μπελέρη έχει πολύ μεγάλο συμβολισμό. Ο Φρέντις με την δυναμική του και αν όλα πάνε καλά και εκλεγεί στην Ευρωβουλή,
Εκεί θα αποκτήσει συμμάχους, θα μπουν σε όλο το παιχνίδι αυτό, θα γίνει πιο ευρωπαϊκό, θα ξεφύγει από τα ελληνικά δεδομένα. Βέβαια, η Ελλάδα και στο παρελθόν είχε γίνει ψήφισμα μέσα από το Ευρωκοινοβούλιο, είχε επιδιώξει ψήφισμα και ήταν υπέρ του Φρέντι, το Λαϊκό Κόμμα είχε κάνει τις παρεμβάσεις του. Πιστεύω ότι θα είναι μια δυναμική παρουσία του Φρέντι μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Ο Φρέντις μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο θα παλέψει για αυτά που σας είπα πριν, για την αναγνώριση της χυμάρας και των άλλων μειονοτικών ζωνών ως εθνική μειονότητα στην Αλβανία. Θα διεκδικήσει τα ελληνικά σχολεία που δεν υπάρχουν στη χυμάρα. Θα μπορέσει ο Φρέντις με την παρουσία του στην Ευρωβουλή να μπορέσει να βοηθήσει και να κάνει γνωστό σε όλη την Ευρώπη ότι δυστυχώς αυτό το μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ανήκουμε εμείς υπάρχει κατάφορη παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ναι. Όταν δεν μας επιτρέπουν να έχουμε την παιδεία μας, δεν σας λέω τίποτα άλλο. Αυτό είναι κάτι που έχει περάσει στον Τούκο. Δεν έχουμε παιδεία στην ελληνική γλώσσα, στη χυμάρα. Ναι. Λειτουργεί με άδεια φροντιστηρίου. Πώς θα το κάνει, δηλαδή, θέλω να πω, θα είναι μέσα στη φυλακή και ταυτόχρονα στο Ευρωκοινοβούλιο, πώς θα γίνει αυτό? Ο Φρέντις, έτσι όσο έχουν τα πράγματα τώρα, περίπου στο Σεπτέμβριο αποφυλακίζεται. Σε κάθε περίπτωση. Ναι. Γιατί θα έχει συμπληρώσει ένα χρόνο στην. Θα έχει συμπληρώσει την ποινή του, τα δύο χρόνια που είναι τώρα. Κοντά δύο χρόνια, ναι. Άρα, ό,τι και να γίνει λοιπόν Σεπτέμβριο, που ξεκινάει η σύνοδος του νέου Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, θα είναι παρόν στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, εφόσον εκλεγεί πάντα, έτσι. Εσείς, σαν ΕΡΤ, που πάντα έχετε στείλει ανταποκριτές στη χυμάρα και όλο αυτό το διάστημα έχετε παρακολουθήσει τον παλμό και τη δύναμη του λαού της χυμάρας και όλη τη ομογένεια και των βορειοπηρετών εκεί, ξέρετε πολύ καλά ότι η επιλογή του Φρέντι δεν ήταν προσωπική και ο ίδιος ο λαός της χυμάρας ήθελε να γίνει αυτό το πράγμα, ήθελε να ανέβει επίπεδο, να μπορούμε να διεκδικήσουμε σε μεγαλύτερο βαθμό τα δικαιώματά μας, να ξεφύγει, αυτό που σας είπα και πριν, να ξεφύγει από το την ελληνοαλβανική διαμάχη. Του είχαν κάνει πρόταση και άλλα κόμματα. Ναι. Να κατέβει σε ελληνικά κόμματα. Ναι, του είχαν κάνει. Και άλλα κόμματα. Μάλιστα. Επιλογή από την. Θέλω να μας πει το εξής. Πέρα από τα άλλα κόμματα ελληνικά, στην Αλβανία, μας είχατε πει την περασμένη φορά που ήσασταν εδώ, ότι του είχε γίνει μία πρόταση, δεν ξέρω τώρα από ποιον του είχε γίνει αυτή η πρόταση, ότι αν τέλος πάντων τα βρούμε, αποφυλακίζεσαι και γεννάς και είσαι ελεύθερος. Παρατηθείς το αξιώματος, υποθέτω. Είναι ξεκάθαρο ότι ο Φρέντις αυτή τη στιγμή κρατείται προφυλακισμένος μόνο και μόνο για να μην πάει να δικήσει το Δήμο Χυμάρας έστω για μία ώρα. Δηλαδή? Δηλαδή, αν ο Φρέντις πάει αυτή τη στιγμή και δικήσει το Δήμο της Χυμάρας, αν το επιτρέψουν να πάει έστω για μία μέρα, μέσα στο Δημαρχείο της Χυμάρας θα αποκαλυφθούν τέτοια πράγματα που την ίδια ώρα το Μισό Υπουργικό Συμβούλιο του κ. Ράμα πρέπει να πάει φυλακή και η κυβέρνηση του κ. Ράμα να πέσει. Γιατί υπάρχουν μέσα. Υπάρχουν όλες οι παρανομίες που έχουν γίνει σχετικά με τις περιουσίες, υπάρχουν όλες οι καταπατήσεις, οι αλλαγές χρήσης γης που έχουν κάνει. Μην ξεχνάτε ότι ο Φρέντις μέσα από τη φυλακή, την Υπουργό Εξωτερικών της Αλβανίας, την βγάλανε από υπουργό μετά από καταγγελία που έκανε ο Φρέντις. Ο πρώην δήμαρχος Χυμάρας είναι μέσα για πλαστογραφία και απάτη που έχει να κάνει με θέματα περιουσιών μετά από καταγγελία του Φρέντι. Αυτά είναι πρόσωπα τα οποία εμπλέκονται με έναν τρόπο, διασυνδέονται με έναν τρόπο είτε με το Υπουργικό είτε με τον ίδιο τον κύριο Ράμα. Ο κύριος Ράμα έχει αναλάβει προσωπικά την εκστρατεία του προηγούμενου δημάρχου της χυμάρας, του κύριου Γκόρ, την προεκλογική εκστρατεία την είχε λάβει ο κύριος Ράμα. Και ο κύριος Ράμα έκανε προεκλογική εκστρατεία για τον κύριο Γκόρ. Ήταν άνθρωπος δικός του. Ωραία. Είναι ο άνθρωπος που ήθελε να είναι στο Δημαρχείο, είναι ο άνθρωπος που θα καλύψει όλα αυτά τα οποία έχουν κάνει στο παρελθόν τα τελευταία 11 χρόνια. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Αν εκλεγεί λοιπόν ο Φρέντις ο Μπελέρης στο Ευρωκοινοβούλιο, μετά με το Δήμο της χυμάρας, τι γίνεται? Κοιτάξτε να δείτε, περιμένουμε έτσι κι αλλιώς την απόφαση του εφετείου. Αν ο Φρέντις δικαστεί, έστω και μειωθεί η ποινή του, αλλά καταδικαστεί στο εφετείο, αυτομάτως χάνει όλα τα πολιτικά του δικαιώματα και δεν μπορεί να κάνει τίποτα πλέον στη χυμάρα. Ναι. Με τον τρόπο αυτό, εγώ πιστεύω κατά 99% αυτό θα γίνει. Δεν μπορεί ξαφνικά το αφήγημα των Αλβανών για ανεξαρτησία της δικαιοσύνης και αυτά να πάει περίπατο και να πούνε ξαφνικά κάναμε λάθος 1,5 χρόνο και τώρα τον αθώνουμε. Οπότε, μακάρι να μπορούσαμε να διεκδικήσουμε. Ποιος θα είναι δήμαρχος στη χυμάρα μετά? Τι θα γίνει? Για έναν τρόπο περίεργο που συμβαίνει μόνο στην Αλβανία. Δυστυχώς έχει περάσει ένας χρόνος και το Δήμο Χυμάρας τον διοικούν οι τιμένοι. Αυτοί που χάσανε τις εκλογές.
Αυτοί που χάσανε. Και άρα διαιωνίζεται, συνεχίζεται μια κατάσταση που μας περιγράψατε. Η λογική λέει ότι αν ο Φρέντης καταδικαστήθηκε σε δεύτερο βαθμό, που εκεί θα έχουμε και την απώλεια του Δήμου, η λογική λέει να πάμε σε καινούργιες εκλογές. Και φανταστείτε, αν ο Φρέντης είναι έξω και είναι μέσα στην Ευρωβουλή, αυτό θα είναι ένα πάρα πολύ θετικό για μας, για να μπορούμε να διεκδικήσουμε το Δήμο εκ νέου και να τον κερδίσουμε όπως τον είχαμε κερδίσει στο παρελθόν. Υποθέτω η ψυχολογία του πώς είναι, δεδομένης και της υποψηφιότητας. Ο Φρέντης από την νεαρή του ηλικία είναι ταγμένος κάπου. Ήταν εδώ, περνούσε μια χαρά. Το 2015 πήρε τα παιδιά του, πήγε πάνω στην Χιμάρα να μπορέσει να υπερασπίσει και να βοηθήσει τον τόπο του. Αυτά ήταν τα ιδανικά του, αυτά υποστηρίζει μέχρι σήμερα. Γι' αυτό και δεν έκανε καμία συναλλαγή με τους Αλβανούς. Γι' αυτό έχει επιλέξει να είναι φυλακή και θα σας πω και κάτι που δεν το ξέρει κανείς. Πριν ένα μήνα και πριν ακόμη ανακοινωθεί στην λίστα της Νέας Δημοκρατίας σαν ευρωβουλευτής, ο Φρέντης θα μπορούσε να είχε βγει από τη φυλακή αν έμπαινε σε μια αμνηστία που έκανε το αλβανικό κράτος. Ο Φρέντης επέλεξε να μην βγει από τη φυλακή με την αμνηστία. Τότε ήταν σαν να αναγνώριζε ότι έχει κάνει το έγκλημα και είπε: εγώ θα παραμείνω φυλακή, θα διεκδικήσω σε όλες τις αλβανικές βαθμίδες το δίκαιό μου και θα πάω και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, γιατί πιστεύουμε στην αθότητά του. Mm-hmm. Και πιστεύει και ο ίδιος. Και αυτό σας λέω και πάλι, έγινε πριν ανακοινωθεί ο Φρέντης η υποψηφιότητά του. Επέλεξε να κάνει αυτό. Εγώ κλείνοντας θα ήθελα να σας πω, επειδή τώρα έχουμε και ευρωεκλογές, για όλα αυτά που προαναφέραμε, για τα ανθρώπινα δικαιώματα που καταπατούνται στη Χιμάρα και γενικά σε όλα τα μέρη της Βορείου Ηπείρου, επειδή έχουμε εκλογές, μέσα στο ψηφοδείο της Νέας Δημοκρατίας υπάρχουν 42 αξιόλογοι άνθρωποι, εκεί και μέσα είναι και ο Φρέντης. Θα ήθελα μια επιλογή από τις τέσσερις να είναι και η ψηφιότητα του Φρέντη. Είναι και ηθικό, είναι και εθνικό, είναι και έντιμο για όλους μας.